Dancing with your silhouette in the places that we've been. Ooh, trying to find you in the moon. Ανάμεσα σε πλατάνια και φυσικούς καταράχτες βρίσκεται η πόλη του Αθηναίου Λέβαδου, που λέγεται ότι κατέστησε τους κατοίκους της αρχαίας Μύδειας στη βιωτική πεδιάδα και από εκείνον πήρε το όνομά της η Λιβαδιά. Μείνετε μαζί μας και ελάτε να περιηγηθούμε στο παραμυθένιο φυσικό της τοπίο και να μάθουμε για το μύθο της Έρκινας, του Τροφονίου, το κάστρο της, τα μυστήρια του τρίχινου γεφυριού, το ναό του βασιλέως Διός, τα σημαντικότερα αξιοθεατά της και να κάνουμε μια βόλτα στο κέντρο της. Καλώς ορίσατε στη Λιβαδιά. Ελάτε να την εξερευνήσουμε. Σε αυτόν τον όμορφο τόπο έπαιζε με μια χήνα η νυμφή Έρκινα με τη φίλη της Περσεφόνη, την κόρη της θεάς Δήμητρας, πριν την απαγωγή της από τον Πλούτονα. Ενώ έπαιζαν ξέχνιαστα οι δύο νύμφες, η χήνα ξέφυγε της προσοχής τους και μπήκε σε μια σπηλιά. Η Περσεφόνη μπήκε στη σπηλιά και άρχισε να την ψάχνει. Η χήνα είχε κρυφτεί κάτω από μια πέτρα. Μόλις η Περσεφόνη την εντόπισε, σήκωσε την πέτρα και ξαφνικά άρχισε να αναβλύζει νερό και το νερό έγινε ποτάμι και πήρε το όνομα Έρκινα, η πρωτομή της οποίας βρίσκεται στο ποταμό. Το ποτάμι της Έρκινας είναι ένα από τα ελάχιστα θηλυκά ποτάμια στην Ελλάδα και σήμερα διασχίζει ένα μέρος της Λιβαδιάς, προσδίδοντας ιδιαίτερη γοητεία στο ήδη σαγηνευτικό φυσικό της τοπίο. Σε αυτόν τον τόπο έζησαν και δύο αδέρφια που έχτιζαν ιερά θεών και ανάχτορα ανθρώπων. Τα ονόματά τους Τροφόνιος και Αγαμίδης. Ο Τροφόνιος λέγεται ότι ήταν ο πατέρας της Έρκινας. Μια μέρα τα δύο αδέρφια κλήθηκαν από τον βασιλιά Ιρέα να του φτιάξουν ένα θησαυροφυλάκιο. Όλα αυτά τα μυθικά πλούτη του Ιρέα έβαλαν τα δύο αδέρφια σε πειρασμό, ο οποίος τους οδήγησε στην κλοπή. Και μας έμεινε ακόμα αυτό εδώ. Ο βασιλιάς, μόλις αντιλήφθηκε ότι μέρος του θησαυρού του είχε κλαπεί, έστησε παγίδες. Λίγο ακόμα έμεινα. Έτσι αναπάντεχα, πιάστηκε ο Αγαμίδης. Ο Τροφόνιος, μην έχοντας ίσως άλλη επιλογή για να εξασφαλίσει τη σιωπή του αδερφού του, τον αποκεφάλισε, αφαιρώντας του έτσι τη ζωή. Η γη άνοιξε στα δύο και κατάπια τον Τροφόνιο. Και έτσι ξεκίνησε και η σχέση του με τον κάτω κόσμο. Έστειδε το μαντίον υπέρ το άλσος, επί του όρους, ήρια από αυτής, το άλσος του Τροφονίου. Ο Τροφόνιος λατρεύτηκε ως χθόνιος θεός και μάτης. Βρισκόμαστε στα ερείπια του ημίεργου ναού του βασιλέως Διός. Το μαντίο του Τροφονίου λέγεται ότι βρίσκεται πάνω στην επιπεδοποιημένη από την αρχαιότητα κορυφή του λόφου του προφήτη Ηλία, κοντά στα ερείπια του συγκεκριμένου ναού. Σύμφωνα με τον Παυσανία, όποιος επιθυμούσε να πάρει χρησμό από το μαντίο έπρεπε να περάσει από κάποια στάδια.
Έπρεπε αρχικά να παραμείνει στο οίκημα του αγαθού δαίμονα και της αγαθής τύχης και να λούζεται στα κρύα νερά του ποταμού της Έρκινας. Στις θυσίες που προσέφερε παρευρισκόταν και ένας μάντης, ο οποίος εξέταζε τα σπλάχνα και προέλεγε αν ο Τροφόνιος θα τα δεχόταν με ευμένεια και καλοσύνη. Και την τελευταία νύχτα πριν την κατάβαση τον οδηγούσαν προς το ποταμό, όπου τον άλυφαν με λάδι και έπειτα τον έλουζαν. Οι ιερείς στη συνέχεια τον οδηγούσαν στις πηγές, όπου έπρεπε να πιει νερό πρώτα από την πηγή της λύθης για να ξεχάσει όλα όσα σκεφτόταν και έπειτα από την πηγή της μνημοσύνης για να θυμάται όλα όσα θα συμβούν στο μαντίο. Πριν εισελθεί στο μαντίο, αντίκριζε το άγαλμα του Τροφονίου, όπου και προσευχόταν. Και έπειτα έπρεπε να συρθεί ανάσκελα σε μία υπόγεια στοά και να παραμείνει για ώρες ή και για ολόκληρες μέρες. Μέσα στο σκοτάδι έπαιρνε απαντήσεις για όλα όσα σκεφτόταν. Μετά την έξοδο από το μαντίο τον περίμενε ο θρόνος της μνημοσύνης, όπου καθόταν και μιλούσε για όλα όσα άκουσε. Πάνω στον ιερό αυτό λόφο μέχρι σήμερα υπάρχουν τα κατάλοιπα του ναού του Διός Βασιλέως, ενός μεγαλεπίγολου έργου που έμεινε ημιτελής ήδη από την αρχαιότητα. Ίσως τα μόνα δείγματα που έχουν μείνει από το μαντίο του Τροφονίου είναι οι άδειες στολωτές καμάρες λαξευμένες στο βράχο. Σύμφωνα με την παράδοση, ο Τροφόνιος είχε εισχωρήσει σε ένα σπήλαιο του λόφου, όπου τον βρήκε ο θάνατος και το πνεύμα του στοίχιωσε το λόφο. Σύμφωνα με την ελληνική μυθολογία, οι ψυχές μετέβαιναν στον Άδη. Η παράδοση λέει ότι περνούσαν από το τρίχινο γεφύρι της Λιβαδιάς, κάτω από το οποίο περνούσαν οι 3 ποταμοί του Άδη. Ο Αχέρον, ο ποταμός της Θλίψης, ο Κοκκιτός, ο ποταμός του Θρήνου και ο Φλεγέθων, ο ποταμός με τις πύρινες φλόγες. Οι κάτοικοι τα παλιά χρόνια ήταν πολύ προσεκτικοί όταν διερχόντουσαν από εκεί. Και αυτό γιατί το τρίχινο γεφύρι περιβάλλεται από μύθους και ιστορίες για νεράιδες και εξωτικά που κατοικούσαν στις όχθες του ποταμού. Νεράιδες έκλεβαν τη φωνή εκείνου που περνούσαν υποψίαστος και μιμούνταν φωνές των οικείων του για να τον ξεγελάσουν. Και οι ντόπιοι γνώριζαν ότι δεν έπρεπε να ανταποκριθούν στο καλέσμά τους. Πάνω από το φαράγγι της Έρκινας, στο λόφο, δεσπόζει το μεσαιωνικό κάστρο της πόλης. Είναι χτισμένο στο μεγαλύτερο μέρος του, κυρίως από κατέργαστους λίθους, και είναι ένα από τα λίγα καταλανικά κάστρα στην Ελλάδα. Στη θέση του υπήρχε αρχικά ένα πανάρχαιο κάστρο. Έπειτα ανακατασκευάστηκε από τους Βυζαντινούς και πήρε την τελική του μορφή από τους Καταλανούς, μετά την επικράτησή τους επί των Φράγκων στη μάχη της Κοπαΐδας, όπου και απέκτησαν τον έλεγχο όλης της περιοχής. Από τους 7 πύργους του κάστρου σώζονται σήμερα μόνο οι 3. Ο πιο ψηλός λεγόταν των Τιμών, πιθανόν διότι εκεί τελούσαν διάφορες γιορτές και οι υποτελείς έδιναν όρκους πίστης. Δίπλα από τον πύργο των Τιμών βρίσκεται το διπλό εκκλησάκι της Αγίας Σοφίας και κάτω από αυτό βρίσκεται στο υπόγειο σαν κατακόμβη το βυζαντινό εκκλησάκι της Αγίας Βαρβάρας. Εδώ φυλασσόταν η ιερή κάρα του Αγίου Γεωργίου. Επί 4 αιώνες το κάστρο βρισκόταν στα χέρια των Τούρκων και μετά την απελευθέρωση της Ελλάδας το κάστρο ερειπώθηκε. Μεγάλα τμήματά του καταστράφηκαν, καθώς μετά την οριστική εγκατάλειψή του έχασε εντελώς τη στρατιωτική του αξία και πέρασε στο περιθώριο. Το ένα πρόσωπο της Λιβαδιάς έχει να κάνει με την ιστορία και τη μυθολογία. Η μυστήρια, μυθολογική και ιστορική της πλευρά έχει γίνει αντικείμενο έρευνας εδώ και πάρα πολλά χρόνια, ιδίως ό,τι έχει να κάνει με τον εντοπισμό του μαντίου της.
αφού μέχρι σήμερα δεν υπάρχει κάποια επίσημη αναφορά για την ακριβή τοποθεσία του, ωστόσο ακόμα ερευνάται. Η άλλη πλευρά της λιβαδιάς έχει να κάνει με τη διασκέδαση, τις χαλαρές βόλτες και το καλό φαγητό. Το κέντρο της διαθέτει πολλά μαγαζιά, ενώ σχεδόν από παντού μπορεί κανείς να ακούσει το κελάρισμα των νερών του ποταμού. Τα νεοκλασικά της κτίρια προσδίδουν μία άλλη χάρη στις ήδη όμορφες γωνιές της. Η Λιβαδιά δεν κατέχει άδικα μία θέση στους νούμερο 1 γαστρονομικούς προορισμούς στην Ελλάδα, διότι εδώ μπορεί κανείς να γευτεί τα νόστιμα εδέσματά της και κυρίως το διάσημο σουβλάκι της. Και η Λιβαδιά, όπως κι άλλοι προορισμοί, μας αποδεικνύουν ότι κάθε τόπος έχει τη δική του ομορφιά να ανακαλύψει. Αρκεί να έχεις όρεξη για εξερεύνηση Και καλή διάθεση. Feeling it